Καλησπέρα σε όλα τα handy girls αυτού του κόσμου. Έχει αρχίσει ο καιρός και λίγο κρυώνει και λίγο χρειαζόμαστε να φοράμε ένα παλτό παραπάνω, λίγο περισσότερο αγκαλιές, λίγο περισσότερο έτσι να ζεσταθούμε. Και γι' αυτό σήμερα εγώ θέλω να σας δείξω αυτή την ωραία τσάντα. Αυτήν εδώ με το λάμπτο νήμα που είναι τελείως φουφουλιάρικη. Που ακόμα και αν δεν έχετε κάποιον να πάρετε αγκαλιά, αυτή την τσαντούλα εδώ που βλέπετε θα την πάρετε από μόνη σας αγκαλίτσα. Λοιπόν, δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Έχει κάνει το χαμούλι της, το ξέρω. Έχω δει από τα social πόσο σας έχει τρελάνει αυτό το στυλ. Και είναι όλοι πλεγμένοι, όλοι. Θα πλέξουμε δύο νήματα μαζί. Έχω βάλει μαγνητάκι στο πάνω μέρος, θα μπορούσε να μπει και φερμουάρ. Και το έχω κάνει ένα μικρό πουγκάκι τύπου. Είναι εντάξει τώρα, τι λέτε? Τέλεια, την έκανα τέλεια, πώς το κατάφερα και το έκανα. Αυτό λοιπόν είναι δύο νήματα μαζί που θα τα πλέξουμε εσείς και εγώ μαζί. Και εννοείται θα δούμε και πώς βάλαμε αυτή την ομορφιά επάνω για στόλισμα την αλυσίδα. Είναι από τις λεπτές αλυσίδες της Handy Brand, αυτές που είναι τύπου Chanel, πολύ λεπτούλες, ωραίες, αυτές. Πάμε όμως να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε για τη γούνινη τσαντούλα μας. Ας την πούμε γούνινο πουγκάκι, περίπου πουγκάκι είναι. Λοιπόν, θα χρειαστώ ένα φίμπρα, 350 γραμμάρια. Σχεδόν θα το φάμε όλο. Δύο ωραία γουνάκια, εγώ έχω διαλέξει το εκρού εδώ. Αυτό το νήμα υπάρχει σε πολλά χρώματα. Υπάρχει σε γκρι, υπάρχει σε μαύρο, υπάρχει σε μπέζ, όπως είναι το γκρι εδώ, γκρι σκούρο, πολλά. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 4 και 4,5 εργονομικό της Handy Brand, 2,5 μέτρα αλυσίδα, εδώ θα βάλω την μπρονζέ που είναι με το μέτρο, 2,5 μέτρα είναι για εδώ και εδώ έχω βάλει άλλο, αν θυμάμαι καλά, 2 μέτρα για να το κάνω διπλό 1 και 1 μέτρο. Θα χρειαστούμε 2 κρίκους μηχανισμό, αυτοί που ανοίγουν και βοηθάει πολύ στην τσάντα μας. Ένα μαγνητάκι ραυτό. Εδώ δεν ξέρω ποια φόδρα θα επιλέξω ακόμα. Νομίζω ότι εδώ θα πάω. Είναι και τα δύο καινούρια νέα χρώματα και σχέδια. Ας αφήσω αυτό. Μπορεί να βάλω και το άλλο. Θα χρειαστούμε κρίκους σύρμα. Βλέπετε αυτούς τους μικρούς για να κάνουμε όλη αυτή την ωραία τεχνοτροπία στο στόλισμα της τσάντας. Τα βάζω πάλι μέσα για να μην τα χάσω. Μία ωραία κλωστή ραπτικής. Εννοείται τη μεζουρίτσα μου. Εννοείται ένα ψαλιδάκι. Λίγες καρφίτσες και λίγα μάρκερ και τη βελόνα μπετονιά, τα γνωστά και ωραία. Απλά εδώ, γιατί θα κάνουμε μεγάλη εργασία με αλυσίδα, θα πρότεινα να έχετε και το ειδικό εργαλείο της Handy Brand για τις αλυσίδες, τον κάβουρα αλυσίδας, που ανοίγει και κλείνει τον κρίκο χωρίς να του κάνει ζημιά, χωρίς δηλαδή επάνω να του κάνει σημαδάκια. Αυτό το μηχάνημα, όλα τα υλικά θα τα βρείτε ούτως ή άλλως από κάτω στο link ή σε kit, ή θα βρείτε το link για να πάρετε τα craft supply, τα εργαλεία και όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε όμως να ξεκινήσουμε, γιατί ανυπομονώ όσο δεν πάει όμως να σας δείξω αυτή τη χνουδωτή και όμορφη τσαντούλα που είμαι σίγουρη θα την αγκαλιάζετε και θα την κρατάτε μαζί και τα δύο θα τα κάνετε. Θα με θυμηθείτε, ξέρω εγώ τι λέω. Λοιπόν, αφήνω στην άκρη τα υλικά μου, κρατάω εδώ, αφήνω τα βελονάκια μου. Πριν ξεκινήσω λοιπόν να πλέκω, όμως θέλω να σας πω τις τελικές διαστάσεις της τσάντας μας. Λοιπόν, αυτό το όμορφο πουγκάκι είναι 26 εκατοστά επί 26 εκατοστά το ύψος του. Είναι δύο κομμάτια και θα δούμε τώρα πώς θα το πλέξουμε βήμα-βήμα. Πάμε λοιπόν. Το νήμα μου θα ξεκινήσω με το 4,5 για να πλέξω τα πρώτα γαϊτανάκια. Θα χρειαστεί να βάλω 31 γαϊτανάκια συν 1. Εδώ. Το φίμπρα θέλω να σας πω ότι είναι ένα από τα πιο ωραία νήματα. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και με άλλο νήμα. Απλά μου αρέσει πως δένει η γούνα μαζί με το νήμα φίμπρα. Το φίμπρα, αν το δείτε, είναι σαν σπάγκος, είναι στριμμένο νήμα. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα στο λευκό εδώ και ελπίζω να μην με μαλώσατε που επέλεξα λευκό, αλλά να σας πω κάτι. Καθίστε, θα σας το δείξω. Αν δείτε το αποτέλεσμα, θα πείτε ότι αυτό είναι ένα πραγματικό αρνάκι. Αυτό εδώ ήθελα. Και δεν μου τέριαζε να το κάνω σε άλλο χρώμα. Δείτε το πώς είναι πλεγμένο. Είναι το ένα κομμάτι της τσάντας. Δεν μου πήγαινε το μπέζ, δεν μου πήγαινε το μαύρο να σας πλέξω. Ήθελα κάτι ανοιχτό και να βάλω την αλυσίδα από πάνω. Συγγνώμη για αυτό, κορίτσια μου, αλλά είναι τρέλα σε αυτό το χρώμα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Όπως έλεγα, το φίμπρα είναι ένα στριμμένο νήμα. Είναι μαζί με τάξη, με βαμβάκι, μια ειδική τεχνοτροπία και έχει τα πιο πολλά μέτρα που έχει υπάρξει σε νήμα. Μπορεί να κάνετε και μακραμέ μαζί του. Πάμε όμως γιατί λέω πολλά. Λοιπόν, 31 θυλάκια συν 1.
εδώ. Και πάμε. 1, 2, 30, 31 φυλάκια συν 1. Θα συνεχίσουμε την επόμενη σειρά κάνοντας ένα άριχτο σε κάθε φυλάκι. Μένουμε κανονικά και ξεκινάμε να κάνουμε στην επόμενη σειρά ένα άριχτο σε κάθε φυλάκι. Πάμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη σειρά με τα άριχτα. Θα δείξω πώς θα πιάσουμε μαζί και το νήμα του λάμπ. Το αρνάκι μας δηλαδή. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Αυτό θα είναι το μήκος της τσάντας μας. Το φάρδο δηλαδή. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και σε αυτό το σημείο θα αλλάξω βελονάκι. Έχω το 4,5. Θα πάρω τώρα το 4. Θα μπορούσα και από την πρώτη σειρά να αλλάξει, αλλά δεν είναι και απαραίτητο. Τώρα που θα πλέξω και τα δύο νήματα μαζί, προτιμώ λίγο μικρότερο. Να σας πω και το λόγο, θέλω το κάτω σημείο να κάθεται λίγο πιο φαρδί για να γίνει πιο ωραίο το ένωμα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς λειτουργεί αυτό το ωραίο αρνάκι, όπως το λέω εγώ. Λοιπόν, δείτε το λίγο. Αυτό είναι με αυτόν τον τρόπο. Θέλω λίγο να προσέξετε κάτι και ένα μικρό μυστικό που έχουν αυτά τα νήματα που λίγοι το ξέρουν, κορίτσια. Έχει καλή και ανάποδη. Θέλω λίγο να δείτε εδώ. Βλέπετε που έχει κάποια θυλάκια εδώ πάνω. Αυτό που θέλω εσείς να προσπαθήσετε πιο πολύ απ' όλα σε αυτό το πλέξιμο που θα κάνουμε τώρα είναι να είναι από την ίδια φορά γυρισμένο όλο πάνω στη σειρά. Βλέπετε, να μην στρίβει από τη μία εδώ και από την άλλη. Βρείτε ας πούμε την καλή του, γιατί έχει μια καλή που δεν είναι και απαραίτητα, αλλά καλό είναι να το βάλετε και να μην σας στρίβει. Πάμε λοιπόν, το έχω τεντώσει, το έχω ισιώσει εδώ να σας το δείξω όσο πιο απλά μπορώ και πάμε. Έχω σηκώσει το γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεχτό μου και πάμε τώρα να δείτε τι θα κάνω. Το κρατάω, θα αφήσω λίγο ίσα για να το καταλάβετε. Το κρατάω με τα δύο μου δάχτυλα. Πάω να πλέξω το πρώτο άριχτο, γιατί η πλέξη θα είναι συνέχεια άριχτο. Μπαίνω εδώ στο πρώτο άριχτο και ταυτόχρονα κρατάω αυτό από κάτω, στο βελονάκι. Βλέπετε? Κανονικά. Το κρατάω, δεν κάνω κάτι άλλο. Παίρνω το νήμα μου κανονικά για να ολοκληρώσω το άριχτο και μαζί έχω πιάσει και το νήμα το λάμπ, το αρνάκι. Πάμε να το δούμε άλλη μία. Το κρατάω ίσια, εδώ είναι το θυλάκι που θα πω. Πάω και μπαίνω κάπου απλά εδώ, να το κρατήσω, τίποτα άλλο, κρατάω το νήμα, δεν το περνάω μέσα στο θυλάκι. Τη γουνίτσα δεν την περνάω μέσα στο θυλάκι. Το αρνάκι μας. Πάμε πάλι να το δούμε. Το ανοίγω να το δείτε. Βάζω το βελονάκι μου εδώ που θα κάνω το άριχτο, εδώ. Μπαίνω από κάτω εδώ, απλά, το κρατάω δηλαδή. Προσέχω να είναι ίσιο, αυτό είναι μόνο το όλο θέμα και το μέλημά μας. Και βγαίνω και κάνω άριχτο. Θα ολοκληρώσω όλη τη σειρά με άριχτα, κρατώντας το νήμα, το λάμπ, το αρνάκι ευθεία να μην στρίβει και κάνοντας ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι του νήματος φίμπρα. Και αν πάρετε το κολλάι που λέμε, θα δείτε ότι φεύγει πάρα πολύ γρήγορα. Με αυτόν τον τρόπο, αν δεν σας τρίβει, θα έχει η ίδια φορά, θα γίνει τόσο φουντωτό όσο βλέπετε και το δικό μου. Και θα σας δείξω λιγάκι ένα κολπάκι στην από πάνω σειρά σε λίγο, μόλις ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά που πλέκουμε μαζί τα δύο νήματα. Εδώ, να προσέξω να μην μου στρίψει. Εδώ.
προχωράμε έτσι μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη τη σειρά μας αυτή. Ελάτε να κάνουμε και το τελευταίο, πάλι το νήμα μας από κάτω. Εδώ με λίγη προσοχή, να ολοκληρώσω το άριχτο. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, όπως κάνουμε σε κάθε πλεκτό που πλέκουμε ευθεία. Γυρνάμε και πάμε τώρα να σας δείξω 2-3 έτσι κολπάκια, tips, πώς θέλετε να τα πείτε, handy tips, ομορφιές, πώς θέλετε, όπως θέλετε εσείς. Λοιπόν, τώρα ξανά θα πλέξουμε, αλλά θα πλέξουμε και θα κρατάμε το νήμα αντίστροφα. Ένα κολπάκι λοιπόν που θα σας δείξω τώρα είναι για να μην στρίβει το νήμα και να είστε σίγουρες ότι το έχετε πάρει με την ίδια φορά, είναι σε αυτό εδώ το σημείο χωρίς να το τεντώσετε, κάπου όπως σας βολεύει εσάς, να μου το πιάσετε με ένα μάρκερ. Δεν είναι και απαραίτητο, αλλά εντάξει, κάντε το. Λοιπόν, τι θέλω τώρα, προσέχτε με. Θα μπω από κάτω εδώ και θα κάνω πάλι άριχτα, κανονικά. Απλά κρατάω το νήμα μπροστά πάλι. Δεν θα το πάω πίσω. Για να μπορεί να βγει τόσο ωραίο, φλάφι, γεμάτο, να μην δείχνει άδειο με τις τριχούλες στο ιτσάντα και το πλεκτό μας. Βλέπετε, μπαίνω εδώ και κρατάω τώρα πρώτα το γουνάκι, μετά εδώ και μπαίνω στο άριχτο. Το ίδιο πράγμα, αλλά κρατάμε αντίστροφα τη γουνίτσα, το προβατάκι, όπως θέλετε πείτε. Και μην ξεχνάμε αυτό το νήμα, ακόμα και όταν τελειώσετε το πλεκτό σας, πολύ εύκολα φτιάχνετε και λίγο τη γουνίτσα του. Τη στρώνετε, τη χτενίζετε, όλα αυτά τα ωραία που κάνουμε στα χνουδωτά. Συνεχίζουμε έτσι λοιπόν με αυτό το στυλ, προσέχουμε να μην στρίβει ξανά. Μπαίνουμε και κάνουμε όλο το άριχτο και κάνουμε μία σειρά όπως σας έδειξα την πρώτη και μία σειρά όπως κάνω εδώ μέχρι να φτάσουμε 26 εκατοστά. Δείτε με άλλη μία, μπαίνω και κρατάω αυτό εδώ, δεν το κάνω κάτι άλλο, το έχω στο βελονάκι μου, μπαίνω στο φυλάκι μου και κάνω το άριχτο. Απλά δηλαδή κρατάω μαζί μου τη γουνίτσα. Που δεν είναι γουνίτσα, αλλά μ' αρέσει να τη λέω έτσι. Λοιπόν, μπορώ να προχωρήσω να σας πλέξω αρκετό και να κάθομαι και να πλέκω. Αλλά εγώ λέω ότι πιο πολύ θα σας ενδιαφέρει από εδώ και πέρα να δούμε τα επόμενα βήματα. Γιατί βλέπετε πόσο απλό μπορεί να γίνει. Βλέπετε, ελάτε να σας το δείξω και στο έτοιμο. Θα μου το φτάσετε 26 εκατοστά ύψος. Και δεν κάνουμε περιμετρικό άριχτο. Έχω πολλά κολπάκια να σας πω, γι' αυτό σας το λέω. Θέλω να σας το δείξω στο έτοιμο. Δείτε λιγάκι εδώ μια ομορφιά. Δείτε λίγο. Δείτε δύο άσπρα, ωραία, παχιά αρνάκια, όπως τα λέγαμε, παιδιά, και στο τραγουδάκι. Δείτε λίγο. Βλέπετε. Θέλω να το ανοίξω, να το δείτε τι σημαίνει να έχει την ίδια φορά. Κοιτάξτε λίγο πόσο εδώ. Βλέπετε. Το έχουμε πιάσει από την ίδια φορά. Αυτή είναι η ποιότητά του. Βασικά να σας πω ότι είναι μία από τις καλύτερες ποιότητες σε νήμα λαμπ. Αυτό που κάνει σαν αρνάκι, γιατί δεν είναι πλαστικό, δείχνει ότι έχει γούλ μέσα και δείχνει σαν να είναι ένα φυσικό προϊόν, όπως είναι και εδώ. Δείτε μου λιγάκι εδώ. Φαίνεται πραγματικά σαν να είναι πραγματική τρίχα από ένα αρνάκι. Δεν έχει πλαστικό μέσα, δεν έχει πολυέστερ ή κάτι άλλο. Είναι μια καλή ποιότητα λοιπόν για να φτιάξουμε ένα ωραίο αποτέλεσμα. Αυτό λοιπόν βγαίνει με την ίδια φορά. Αυτό θέλαμε να πετύχουμε τόση ώρα και σας παιδεύω και σας λέω πλέξτε μου μία σειρά έτσι και μία σειρά όπως σας την έδειξα. Αυτό είναι το πίσω μέρος. Δείτε, δεν έχω κάνει το περιμετρικό άριχτο και δεν θα κάνουμε, γιατί η ένωση εδώ δεν ήθελα να ξεφύγει και να φαίνεται το νήμα στο πλάι. Αν δείτε η έτοιμη τσάντα, εδώ φαίνεται σαν να έχει γούνα. Αν κάναμε το άριχτο σε αυτό το σημείο λοιπόν, θα φαινόταν λίγο, γιατί θα έβγαινε το άριχτο, το περιμετρικό πιο έξω από το νήμα το λάμπ. Και τα ενώματα γίνεται φυσικά με το φίμπρα, όπως καταλαβαίνετε, ναι. Εκεί, το βάλα καλά? Καλά το βάλα. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω το ένωμα. Έχουμε αυτό το κομμάτι εδώ και αυτό το κομμάτι εδώ. Βλέπετε? Από εδώ θα ενώσουμε. Θα μπορούσε να γίνει και ένα κομμάτι, αλλά ήθελα να έχει ίδια φορά ακόμα και η γούνα. Είναι αυτές οι λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά.
Εδώ λοιπόν θέλω να τελειώνετε από τη σειρά, αν μπορείτε το πλεκτό σας καλύτερα, που είναι μπροστά η γουνίτσα. Και τα δύο κομμάτια αν το κάνετε έτσι, το ένωμά τους θα γίνει πολύ πολύ εύκολα. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι λοιπόν που θα είναι πάνω, η τελευταία σειρά που κάνουμε και είναι το μπροστινό άριχτο και πιάνουμε μπροστά τη γουνίτσα, θα είναι το πάνω μέρος της τσάντας. Άρα θα γυρίσω, το πάνω εννοώ αυτό εδώ. Βλέπετε, το πάνω, όπως είναι εδώ. Εγώ θα πάω και θα ενώσω εδώ, αυτά τα δύο. Πώς θα ενώσουμε? Με βελόνα και μπετονιά, τα γνωστά όμορφα εξαρτήματα που κάνουν τη διαφορά. Καθές να βρω ένα ωραίο ψαλίδι, μα ένα ωραίο ψαλίδι δεν βρίσκω. Γιατί έχω κάνει ένα πάγκο, μα έχω κάνει ένα πάγκο. Να μην πω πως τον έχω κάνει τον πάγκο μου, πότε πρόλαβα δεν ξέρω. Και θέλω να σας πω και έναν άλλο λόγο που διάλεξα το λευκό. Αν είχα εδώ πάνω το γκρι, μια τρεχούλα θα την έβγαζε, το ξέρετε κι εσείς. Είναι αυτά τα λαμπ και τα τέτοια βγάζουν κάτι τριχούλες. Πώς είναι τα ωραία μας τα φλάφτα ζωάκια μας, βγάζουν κάτι. Φανταστείτε να είχα το μαύρο, το γκρι, το σκούρο, το μπες, θα φαίνονταν. Και λέω θα βάλουμε το ανοιχτό και έτσι δεν θα φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω το ένομα. Εδώ. Φτιάχνει ωραία τη γουνίτσα από κάτω, να μην την πιάσετε μαζί. Τη γουνίτσα την αφήνουμε. Βλέπετε πόσο ωραίο είναι γιατί ξεκινήσαμε απευθείας. Δεν θα φαίνεται ότι έχει ένομα. Θα ξεκινήσω πάλι από τη μέση όπως με το γνωστό τρόπο. Πιάνουμε εδώ το θυλάκι. Μην ξεχνάτε, δεν έχουμε κάνει άριχτα περιμετρικά, αλλά δεν χρειάζονται κιόλας. Θα αφήσω νήμα για τη μία πλευρά. Και θα πάω να ενώσω από εδώ. Θα μπορούσα να το κάνω και μονοκόμματα εδώ, γιατί δεν πάμε περιμετρικά, αλλά δεν πειράζει. Εγώ θα περάσω και θα κάνω αυτή τη βελονιά εδώ. Θα μπορούσα να κάνετε οποιαδήποτε άλλη. Να σας στρώσω, να μην σας πειράζει γούνα και σας κρύβει. Εδώ. Με ποιο άλλο νήμα θα μπορούσαμε να το κάνουμε το αρνάκι? Θα έλεγα με ένα λεπτό νήμα. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε με το μύτη, αλλά θα ήταν αρκετά λεπτό. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και με το κατενέλα και με το τριπολίνο, αλλά και πάλι δεν έχουν την ίδια ποιότητα και γι' αυτό μου αρέσει το φίμπρα, γιατί είναι σαν να έχει μέσα το βαμβάκι και τα λοιπά. Είναι ματ και η γούνα και μ' αρέσει μαζί που κάνουν ένα ωραίο αποτέλεσμα. Μόνο γι' αυτό. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να δοκιμάσετε να το συνδυάσετε και με άλλα νήματα. Αλλά πιστέψτε με, το αποτέλεσμα δεν θα είναι το ίδιο. Λοιπόν, ενώνουμε με αυτόν τον τρόπο όλη τη σειρά. Από τη μία πλευρά εδώ. Μέχρι να φτάσει εδώ ωραία και θα πάμε να ολοκληρώσουμε και αυτήν. Λοιπόν, ελάτε να κάνουμε και το τελευταίο εδώ, να το ενώσουμε σωστά. Εδώ προσέχουμε που μπαίνουμε. Εδώ. Αν δεν καταφέρω κι εγώ. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτό λοιπόν είναι για να ενώσουμε την επόμενη πλευρά από εδώ. Τι θέλω να σας δείξω εδώ τώρα? Σε αυτό το στάδιο ήρθε η ώρα να βάλετε τη φόδρα. Δεν χρειάζεται μέσα καμβάς, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Θα πάρετε το ωραίο σας το ύφασμα και θα το κάνετε με τον τρόπο που σας έχω δείξει στο βίντεο με τις φόδρες. Θα μου κόψετε δηλαδή ένα κομμάτι, είναι και πιο εύκολος τρόπος και θα προσπαθήσετε η φόδρα να είναι λίγο στην άκρη εδώ, να μην πάει μέχρι έξω. Εντάξει, είναι καλύτερα εδώ. Όχι ότι δεν μπορείτε αν την ενώσετε να το βάλετε μετά σαν καλαθάκι, αλλά είναι προτιμότερο τώρα για να μην σας δυσκολέψει. Τι θέλω τώρα εδώ να σας εξηγήσω κάτι. Αυτή η τσάντα είναι καλύτερα να ενωθεί ανάποδα. Δηλαδή, θα τη διπλώσετε, έχουμε δύο τρόπους. Αλλά αν με ρωτήσετε είναι καλύτερα ανάποδα, δηλαδή, τι ωραίο που είναι μωρέ το αρνάκι, δείτε τώρα αγόρια μου, δείτε το λιγάκι τι όμορφο που έγινε. Λοιπόν, με ανάποδα λοιπόν θα είναι καλύτερα. Βλέπετε, θα σπρώξετε μέσα το αρνάκι αυτό και θα μου ενώσετε εδώ που θα είναι ανάποδα και μετά θα το γυρίσετε το πλεκτό. Με τον ίδιο τρόπο που με είδατε να ενώνω και τον πάτο. Τώρα, εγώ δεν θα το ενώσω, εσείς θα το κάνετε με τον τρόπο που σας είπα. Θα το γυρίσω από εδώ και θα σας δείξω στο ένα κομμάτι πώς ενώνουμε την αλυσίδα. Γιατί εδώ έχει κάποια κολπάκια. Όχι δύσκολα όμως, τα έχουμε κάνει όλα εύκολα. Πω, τι ωραίο που έγινε. Να το. Θα γίνει πολύ ωραία τσάντα. Πάρα πολύ ωραία τσάντα και σε αυτό το χρώμα.
Λοιπόν, τι κάναμε τώρα? Όπως σας είπα, αυτό το κομμάτι είναι, αυτό που έχει εδώ πάνω είναι 2,40 εκατοστά. Όλη η αλυσίδα. Που εμείς θα σας τη δώσουμε σε αυτή τη μορφή. Άντε, άμα είστε καλά κορίτσια και μας το ζητήσετε και δεν μπορείτε και όλα αυτά, μπορεί και να σας το ετοιμάσουμε εμείς το κομμάτι. Και πάμε να σας δείξω λίγο τι θα κάνετε. Το έχω βάλει εδώ για να μπορέσω να σας το δείξω καλύτερα. Τι κάναμε εδώ λοιπόν? 2,40 εκατοστά αλυσίδα. Έχουμε κόψει 5 εκατοστά κομματάκια αλυσίδα ή 7 κρίκους. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Στον 7ο κρίκο λοιπόν πάω και τον ανοίγω με το πενσάκι για τις αλυσίδες. Εδώ. Το κάνω όσο πιο αργά για να το δείτε. Ανοίγω λίγο παραπάνω. Βγάζω. Παίρνω ένα από τους κρίκους σύρμα. Έχω φτιάξει υποτίθεται άλλο ένα και πάω και απλά, βλέπετε, 2 περνιούνται. Ας το κάνουμε άλλο ένα για να το δείτε και να σας τα ενώσω. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πάμε να το δούμε άλλη μία. Εδώ έχει μια εγκοπή αλυσίδα, αν τη δείτε. Σε κάθε κρίκο έχουμε εγκοπή. Ανοίγει δηλαδή ο κρίκος. Ανοίγουμε. Περνάμε και αυτό. Κλείνω το πρώτο εδώ. Που έχω περάσει τον κρίκο σύρμα. Πάω, περνάω και το επόμενο. Ωραία δουλειά είναι. Πω, μ' αρέσει ξαφνικά. Λοιπόν, βλέπετε. Και δημιουργούμε με αυτόν τον τρόπο 48 τέτοια μικρά κομματάκια που πάμε και φτιάχνουμε όλο αυτό εδώ το μοτίφ που βλέπετε από κάτω. Αυτό είναι όλη η δουλειά μας. Αυτό όλο είναι για να μπει σε συγκεκριμένη τσάντα. Αν η τσάντα την κάνετε πιο μεγάλη, αν την κάνετε πιο μικρή, θα καθίσετε να την τελειώσετε πια την τσάντα σας και θα μελετήσετε κάπως πώς θα το κόψετε και θα το φτιάξετε. Ακουμπήστε το σε ένα μαξιλάρι, κάπου επάνω και πιάστε το. Λοιπόν, πάμε να δείτε τώρα πόσο εύκολο είναι. Το συγκεκριμένο θα το ράψουμε με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα φίμπρα μέσα από τους κρίκους σύρμα πάνω στο πλεκτό μας. Και δεν είναι καθόλου δύσκολο. Παίρνω νήμα, ετοιμάζω την μπετονιά να την έχω έτοιμη, τη βελόνα βασικά. Θα τα βγάλω εδώ αυτά και θα πάνω το τοποθετήσω πάνω στην τσάντα. Στην αρχή θα σας φαίνεται λίγο άχαρο. Θα λες πω κρέμεται, πω κάνει, πώς είναι έτσι. Αυτό δεν μπαίνει, το βάζω από εδώ. Θα λέτε κάπως έτσι, δεν μ' αρέσει. Λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν. Πάμε να δείτε. Τι ωραίο που θα είναι. Βγάζω αυτό λίγο στην άκρη. Να φέρω αυτό στο κέντρο. Ανοίγω. Βρίσκω τις άκρες. Από κάτω θέλουμε να κρέμεται λίγο η αλυσίδα. Αν δείτε, θα σας σηκώσω την τσάντα, δεν μας νοιάζει. Βρίσκω εδώ ακριβώς πώς θα πάει. Αν θέλετε πιάστε το ξανά με καρφιτσούλες. Εδώ, στις άκρες σας. Για να είστε σίγουροι ότι έχετε κάνει το σωστό. Εδώ. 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 Και όπως σας είπα και πριν, προτιμώ να έχετε ήδη ενώσει την τσάντα. Θέλω λιγάκι πριν ξεκινήσετε, με βλέπετε και πάω αργά, για να καταλάβετε κι εσείς ότι δεν θέλει μελέτη λίγο. Στερεώνετε όσο μπορείτε, ή με μάρκερ ή με τις καρφιτσούλες. Πάρτε και ένα τέτοιο ωραίο, φτιάχτε το και μόνες σας, ναι, το έχουμε κι εμείς, αλλά βολεύει για τις καρφίτσες. Λοιπόν, δεν θα βάλω παντού, θέλω να καταλάβετε πώς τεντώνει. Εδώ κάτω, το κάτω μέρος που είναι ο πάτος, μας αρέσει που κρεμιέται. Λοιπόν, πώς γίνεται τώρα το όλο θέμα. Βγάζω το πρώτο για να αρχίσω να ράβω. Εδώ είναι το πρώτο κρικάκι. Εδώ. Πάμε εδώ στην άκρη που θα έχουμε κάνει και το ένομα. Αυτό θέλω να κοιτάξετε. Ανοίγουμε λίγο τη γουνίτσα. Εδώ θα έχει γίνει το ένομα της τσάντας. Και πάμε και μπαίνουμε και ράβουμε, κορίτσια. Τόσο απλά. Μπαίνουμε 2, 3, 4 φορές σε κάθε κρικάκι. Είδατε πόσο εύκολο σας το έχω κάνει. Μα είδατε, προσέχτε μόνο τη γουνίτσα, μην την πιάσετε όπως μου πιάνετε εμένα τώρα εδώ, γιατί δεν μ' αρέσει που πιάστηκε, να σας πω την αλήθεια. Ωραία. Λοιπόν,
Περνάμε λίγο, στερεώνουμε καλά τα νήματά μας και πάμε στο επόμενο κρικάκι και στο επόμενο κρικάκι και στο επόμενο. Εντάξει, θα γίνει πολύ όμορφη και αυτή, παιδιά, έτσι. Θα γίνει τσαντάρα. Θα γίνει τσαντάρα. Ελάτε τώρα να σας δείξω τις λεπτομέρειες στην έτοιμη τσάντα. Αυτή μου αρέσει πιο πολύ. Μ' αρέσει αυτό το ικρού, μ' αρέσει αυτή την μπρονζέ. Δεν ξέρω. Έχω πάθει κάτι. Έχω αναστατωθεί τώρα. Έχω πάθει έναν έρωτα καινούριο. Έχω κάτι. Ελάτε να σας τη δείξω όμως τώρα λίγο στην έτοιμη. Ελάτε. Λοιπόν, ας δούμε τις λεπτομέρειες πάλι. Αφήνω εδώ την αλυσίδα να μην χτυπάει. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να σας δείξω εδώ. Δείτε λίγο. Εδώ είναι η ίδια αλυσίδα. Έχω βάλει τον γκρίκο μηχανισμό εδώ και κοιτάξτε ένα κόλπο. Έχω πιάσει και το σύρματο μαζί. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Αυτός είναι ο ανοιγόμενος εδώ. Και έχω πάει και έχω πιάσει εδώ που έραψα τον γκρίκο σύρμα. Έχω περάσει και από την άλλη. Έχω βάλει διπλή αλυσίδα. Ένα μαγνητάκι. Αν θέλετε την τσάντα, μπορείτε να τη βάλετε και φερμουάρ. Αλλά εγώ τη σκεφτόμουν και λίγο να γίνει πουγγί, κορίτσια. Λίγο δηλαδή όταν την κρατάς, να είναι αυτό το. Να κάνει και λίγο αν χρειαστεί να μαζεύει. Γι' αυτό δεν έβαλα φερμουάρ. Δείτε τη λιγάκι. Δείτε τις λεπτομέρειες που έχει γίνει εδώ στο ένωμα. Δεν φαίνεται καθόλου. Να σου το ανοίξω κιόλας να το δείτε. Να το. Ειδικά γιατί δεν έγινε το άριχτο γύρω-γύρω όλα αυτά. Λοιπόν, κορίτσια μου, αυτή η τσαντάρα, κορίτσια μου, αυτή είναι η τσαντάρα μας. Αυτή η όμορφη, η τσαχπίνα, η κουκουλιάρικη, η γεμάτη αγκαλιές, η στυλάτη, η φανταστική χάντι μπρατσάντα και θα χαρώ να δω τη δική σας παρόμοια και πιο ωραία. Είμαι σίγουρη ότι θα γίνει πιο ωραία η τσάντα. Λοιπόν, βρείτε όλα τα link από κάτω εδώ στην περιγραφή που σας έχουμε γράψει σε αυτό το βίντεο. Δείτε και τις φόδρες στο βίντεο που δεν σας το ανέφερα πολύ. Είναι και αυτό από κάτω πώς βάζουμε φόδρες. Και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας τώρα. Πατήστε μου εκεί πάνω, είναι νομίζω το κουδουνάκι εκεί. Πηγαίνετε και κάντε εγγραφή τώρα και θα χαρώ να σας δω στο επόμενο βίντεο μας. Φιλιά, πολλά φιλιά κορίτσια μου.